Είπες ότι ο μπαμπάς είναι άρρωστος. Ήταν από την αρχή τα πράγματα πολύ σοβαρά. Ένιωσες δηλαδή την απειλή από την αρχή? Όχι. Όχι. Και νομίζω ούτε εκείνος. Δηλαδή, τα πράγματα στην αρχή ήταν πιο ελπιδοφόρα. Δεν μπορώ να πω αισιόδοξα, γιατί δεν ξέραμε τι ξημερώνει η επόμενη μέρα. Όταν το μάθαμε, ξέραμε ότι είναι ένας όγκος 2,5 εκατοστά, ότι είναι επιφανειακός, ότι μπορεί να χειρουργηθεί. Και ευελπιστούσαμε ότι μετά το χειρουργείο που το κάναμε στη Γερμανία, σιγά σιγά θα άρχισε να δυναμώνει, να καλυτερεύει και να πατάει στα πόδια του. Πού ήταν ο όγκος, αν επιτρέπετε? Στο κεφάλι. Στο κεφάλι. Δύσκολο σημείο το κεφάλι. Είχαμε πάει στη Γερμανία, κάναμε μια χαρά την επέμβαση, γυρίσαμε στην Αθήνα. Όντως υπήρχε μεγάλη καλυτέρευση. Άρχισε πραγματικά να δυναμώνει, άρχισε να περπατάει. Έχω πάρα πολλές σκέψεις παράλληλα αυτή τη στιγμή. Και κάποια στιγμή, στις αρχές του 2014, μας λέει, παιδιά, κάτι δεν πάει καλά πάλι. Σαν να αρχίζει να μου διάζει λίγο το χέρι μου. Δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Ξαναπήγαμε, κάναμε μαγνητική ξανά, ξαναπήγαμε στη Γερμανία και μας είπαν ότι δεν γίνεται να χειρουργηθεί, είναι πολύ δύσκολο. Δεν το είπαμε ποτέ, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν ένας άνθρωπος που είχε πολύ καλή αντίληψη, δεν νομίζω ότι το κατάλαβε. Ψυχολογία το όλο αυτό το διάστημα πώς ήταν? Θεωρώ ότι ήταν μέτρια προς κακή. Και έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι αν δηλαδή μπορώ να μπω στη δική του πλευρά, το θεωρώ φυσιολογικό αυτό. Γιατί όταν έχεις έναν όγκο στο κεφάλι που σου χτυπάει κάποια νεύρα και πάβεις να χάνεις την ομιλία σου και χάνεις και την κίνησή σου στη μία πλευρά, δηλαδή τα δύο σημεία που μπορούσε να εξωτερικεύσει τα συναισθήματά του, να παίξει δηλαδή κιθάρα, και να τραγουδήσει ή να μιλήσει, το πιο απλό πράγμα. Εκεί νομίζω ότι αν μπω στο κεφάλι του, ότι μάλλον τα ζυγιά σε εκεί είπε, παιδιά, εγώ δεν μπορώ να κρατηθώ πάρα πολύ. Εκτός και αν γίνει ένα θαύμα. Νομίζω ότι το θεωρώ φυσιολογικό σαν σκέψη. Δεν το θεωρώ σκοτεινή σκέψη, δεν το θεωρώ απαισιόδοξη.